Γεια σας, κάνω αυτό το βίντεο για να σας προσκαλέσω στην επόμενη ομιλία μου που θα γίνει στις 11 Νοεμβρίου στην Ιόνιο Ακαδημία στο Πανεπιστήμιο, στο Ιόνιο Πανεπιστήμιο. Διοργανώνεται από το TEDx, παγκοσμίου φήμης διοργάνωση ομιλιών και από το Ιόνιο Πανεπιστήμιο, όπως βλέπετε και εδώ στην οθόνη σας. Θα γίνει στις 11 Νοεμβρίου, ξεκινάει στις 11 και 4 το πρωί στην Ιόνιο Ακαδημία και θα διαρκέσει μέχρι και τις 8 το βράδυ. Διαχωρίζεται σε 3 διαφορετικά session. Όλοι οι ομιλητές θα μιλήσουμε για ένα συγκεκριμένο θέμα, το οποίο είναι τα μυστικά του χρόνου. The Secrets of Time. Όσοι δεν το γνωρίζετε, θα έλεγα να κοιτάξετε να δείτε, να το γκουγκλάρετε TEDx Events. Είναι από τις μεγαλύτερες διοργανώσεις ομιλιών public speaking παγκοσμίως. Είναι μεγάλη χαρά και η τιμή που μου έγινε αυτή η πρόταση και δεν αιτήθηκα εγώ, αν και ήταν στα επόμενα σχέδιά μου σίγουρα να συμμετέχω σε ένα TEDx. Σαν, ας πούμε, έναν επόμενο βήμα στην, ας το πούμε,